ο Αλκέτας Παναγούλιας. Παρατάσσει για τον Ολυμπιακό του Σαργκάνη, Γούναρη, Πάλα, Παπαδόπουλο. Οι ομάδες τώρα βγαίνουν στον αγωνιστικό χώρο. Βλέπουμε τον Σαργκάνη, τον Βαμβακούλα, τον Γούναρη, τον Εσταβίλιο, τον Παπαδόπουλο, τον Λεμονή, τον Πάλα, τον Μπουσουλάκη, τον Κοκολάκη και τον Αναστόπουλο. Σας δώσαμε λοιπόν τη σύνθεση του Ολυμπιακού. Τη βλέπετε. Και Ολυμπιακός και πάλι. Πάλας, Βαμβακούλας. Ωραία η κίνηση του Βαμβακούλα. Φεύγει μπάλα από τον Ροντίν. Κουσουλάκης, για να δούμε τι θα κάνει. Έχει περιθώρια για ένα σουτ, γκολ! Ο Αναστόπουλος ανοίγει το σκορ. Ένα το λεπτό του αγώνα, αγαπητοί ακροατές, και ότι δεν πέτυχε ο Ολυμπιακός στα 8 προηγούμενα. Μάλιστα η εικόνα ήταν υπέρ της Έστερ. Ο Ολυμπιακός, είπαμε ότι από την αρχή τον ανέλαβε. Μια παλιά τώρα ωραία, μια μεγάλη, αλλά αρκετά έξω από τα δοκάρια του Νίκου Σαργκάνη. Οι παίκτες του Ολυμπιακού, η πρώτη φάση του δεύτερου ημιχρόνου, τροφοδοτείται ο Λεμονής, ο Αναστόπουλος, αυτός αφήνει για τον Λεμονή. Λεμονής, Αναστόπουλος, γυριστή κεφαλιά μεταβίβαση, Κοκολάκης και 2-0. Ο Ολυμπιακός πολύ γρήγορα στην πρώτη φάση του δεύτερου ημιχρόνου με έναν υποδειγματικό συνδυασμό και με τον Γιώργο Κοκολάκη κάνει το 2-0. Το τι γίνεται στις εξέδρες του Ολυμπιακού Σταδίου δεν περιγράφεται.